ραδιοφωνία. Τρίτο πρόγραμμα. Φίλες ακροάτριες, φίλοι ακροατές του δικτύου της ελληνικής ραδιοφωνίας και του τρίτου προγράμματος, γεια σας. Εδώ στο ελεύθερο ραδιόφωνο γίνονται και ελεύθερες συζητήσεις και πιστεύουμε ότι οι πιο ενημερωμένοι ακροατές είναι και οι πιο συνειδητοί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας στηρίζετε και πάντα και ιδιαίτερα αυτές τις 100 περίπου μέρες που είμαστε εδώ και αγωνιζόμαστε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα μηνύματά σας και τη συμπαράστασή σας και θέλουμε να είστε ενημερωμένοι για όλα τα θέματα. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για την κλασική μουσική, θα μιλήσουμε για τεχνικά θέματα. Και μου ήρθε αυτή η ιδέα όταν πριν από 10 περίπου μέρες μάθαμε από συναδέλφους τεχνικούς που υπηρετούν στην Αυλίδα ότι παρουσιάστηκε μία μέρα ένας τύπος, στην κυριολεξία ένας τύπος, και κοίταζε με περιέργεια τις εγκαταστάσεις. Τον ρώτησε ο συνάδελφος τι συμβαίνει, ποιος είναι, τι θέλει, και λέει αυτός ο τύπος ότι έχω συνομιλίες με το Υπουργείο Οικονομικών και πρέπει να δώσω μία προσφορά γιατί θέλουν αυτά όλα που έχετε εδώ να τα κάνουν παλιοσίδερα και να τα πετάξουν. Αλλά είναι τόσο ακριβά από ένα πρόχειρο υπολογισμό που έκανα που τελικά δεν με συμφέρει και δεν θα δώσω προσφορά. Αυτά λοιπόν τα παλιοσίδερα, επειδή έχω περίπου 25 χρόνια στην ΕΡΤ, επειδή λοιπόν αυτά τα παλιοσίδερα ξέρω ότι δεν είναι παλιοσίδερα, στην Αυλίδα είναι εγκαταστάσεις των πομπών FM, μεσαίων κυρίως και βραχαίων κυρίως. Και βγήκε και στο διαδίκτυο ότι η κυβέρνηση θέλει τους πομπούς των βραχαίων να τους κάνει παλιοσίδερα. Σκέφτηκα λοιπόν να καλέσω 2 πολύ καλούς συναδέλφους τεχνικούς που υπηρετούν στην Αυλίδα. Ο ένας είναι ο κύριος Αποστόλης Κουρουνιώτης και ο άλλος ο Πάνος Τζανέλας. Σας καλωσορίζω και τους δυο. Καλησπέρα. Και να ξεκινήσω, μάλλον εγώ θα κάνω το ερώτημα και εσείς θα δείτε ποιος θα ξεκινήσει. Πομπή των βραχαίων. Εγώ ξέρω ότι η πομπή των βραχαίων, μάλλον μέσω των πομπών των βραχαίων, ακούγεται η ελληνική γλώσσα όχι μόνο στους ναυτικούς, στα πέρατα της οικουμένης. Δεν υπάρχει γωνιά της γης, του ουρανού ή της θάλασσας, αυτού του πλανήτη, που να μην φτάνει η ελληνική γλώσσα μέσω των βραχαίων και των μεσαίων. Είναι έτσι, αγαπητοί κύριοι συνάδελφοι? Ναι. Πράγματι το είπατε πολύ σωστά, ότι τα βραχαία έχουν τη δυνατότητα της εκπομπής σε όλο τον κόσμο, στην κυριολεξία. Εδώ πρέπει να κάνουμε μία συνοπτική παρουσίαση των συχνοτήτων και των εφαρμογών που έχει κάθε συχνότητα. Έχουμε τα πολύ γνωστά μας FM, τα οποία έχουν πολύ καλό ήχο, στερεοφωνική μουσική, τα οποία όμως έχουν το μειονέκτημα αλλά και το πλεονέκτημα της πολύ μικρής εμβέλειας. Είναι μια τάξη των 20-30 χιλιόμετρων γύρω από την κεραία την οποία εκπέμπουν. Κατά αυτόν τον τρόπο έχουμε λοιπόν πολλούς ραδιοφωνικούς σταθμούς σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε την ελεύθερη ραδιοφωνία, η οποία μετεξελίχθηκε μετά σε ιδιωτική, με τα γνωστά συμφέροντα. Τελικά εμείς είμαστε ελεύθεροι τώρα. Εμείς είμαστε ελεύθεροι, πράγματι. Στην κυριολεξία. Παλιά λεγόταν ελεύθερη ραδιοφωνία, η ραδιοφωνία των FM, με πολύ καλό ποιοτικό ήχο. Από εκεί και πέρα περνάμε στα μεσαία κύματα, τα οποία είναι ιστορικά περίπου τα πρώτα κύματα τα οποία είχαν την εφαρμογή τους στη ραδιοφωνία, η πομπή των μεσαίων ή των AM. Ήταν και εξακολουθούν να είναι οι εθνικές ραδιοφωνίες στον ευρωπαϊκό χώρο. Μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες υπάρχουν ιδιωτικοί ραδιοφωνικοί σταθμοί στα μεσαία. Στον ευρωπαϊκό χώρο είναι αποκλειστικό προνόμιο των εθνικών ραδιοφωνιών.
τα οποία μεσαία έχουν τη δυνατότητα μιας εκπομπής πάνω από 100 με 200 χιλιόμετρα την ημέρα και αρκετές χιλιάδες χιλιόμετρα τη νύχτα, λόγω των ιδιωτήτων που έχουν, τις οποίες να μην μακρηγορήσουμε και μπερδέψουμε τους ακροατές μας το γιατί συμβαίνει αυτό. Ανάλογες ιδιότητες έχουν τα βραχαία. Τα βραχαία έχουν τη δυνατότητα, ανάλογα την εκλογή της συχνότητας και την εκλογή της ώρας που θα εκπέμψουν, να καλύψουν ολόκληρο τον κόσμο στην κυριολεξία. Έχουμε δηλαδή εκπομπές προς Αφρική, προς Νότια Αμερική, προς Βόρεια Αμερική, τους μετανάστες μας. Έχουμε στον ευρωπαϊκό χώρο, στην Ευρώπη, στην Αυστραλία και οπουδήποτε αλλού. Δηλαδή, από ό,τι καταλαβαίνω, ενώ η κεραία των μεσαίων φτάνει μέχρι και 100 χιλιόμετρα περιμετρικά του πομπού, 100 με 200 χιλιόμετρα την ημέρα. Τα βραχαία είναι κατευθυνόμενα. Πρέπει να επιλέξουμε προς τα που θα πάνε. Είναι και κατευθυνόμενα. Έχουμε ένα σύστημα στην αυλίδα, νομίζω 26 κεραιών. Ο Παναγιώτης θα τα πει πιο καλά, γιατί είναι πιο στο χώρο της αυλίδας, εργάζεται. Από αυτό το συγκρότημα των 26 κεραιών είναι 26 τεράστιες κεραίες, έτσι, οι οποίες κατευθύνονται ανάλογα και με τη συχνότητα και με την κατεύθυνση που θέλουμε και στοχεύουμε στην κυριολεξία σε μια ορισμένη περιοχή του κόσμου. Τα βραχαία, όπως είπαμε, μπορούν να μιλήσουν με όλο τον κόσμο. Μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με όλο τον κόσμο. Κύριε Τζανέλας. Ναι, εγώ θα ήθελα λίγο να αναφερθούμε στην ιστορία, σε κάποια ιστορικά δεδομένα, πώς ξεκίνησε η ραδιοφωνία. Η ραδιοφωνία ξεκίνησε με την εγκατάσταση του πρώτου πομπού το 1938 στα Αγιώσια, στο σημερινό Ήλιο. Είναι ένας πομπός ο οποίος παραγγέλθηκε από την τότε δικτατορία του Μεταξά στα τέλη του 1936, για λόγους βεβαίως προπαγανδιστικούς. Παραγγέλθηκε από τη Γερμανία, από την εταιρεία Telefunken. Εδώ αξίζει να λεχθεί ότι ήταν να μας παραδοθεί το 1939, αλλά λόγω το ότι ξέσπασε ο εμφύλιος πόλεμος στην Ισπανία, το καράβι που έφυγε από το Αμβούργο κατέληξε, δεν παρέδωσε το πομπό στη Μαδρίτη, γιατί η Μαδρίτη τότε είχε καταληφθεί από τις δημοκρατικές δυνάμεις και ήρθε στη Μεσόγειο, παρέδωσε στον Πειραιά τον πομπό, ο οποίος τελικά εγκαταστάθηκε το 1938 και ξεκίνησε τις πρώτες εκπομπές του ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών. Είναι αυτός ο σταθμός ο οποίος, από τον οποίο οι Έλληνες ακούσαν την κήρυξη του Έλληνο-Ιταλικού πολέμου. Είναι αυτός ο σταθμός ο οποίος λειτουργήσε στην κατοχή με τους Γερμανούς. Αξίζει εδώ να λεχθεί ότι το περίφημο σήμα με τον Τζοπανάκο είχε φυγαδευτεί από τους συναδέλφους, τους τότε συναδέλφους, στο Λονδίνο, στο BBC, και φυλάχθηκε για όλη την κατοχή στο BBC. Και σήμερα έχουμε την τιμή εμείς να είμαστε κάτοχοι αυτού του σήματος, ένα σήμα που σημαίνει ελευθερία και δημοκρατία. Λοιπόν, λειτουργήσε αυτός ο πομπός, όπως είπαμε, από το 1938, ένας πομπός 15 κιλοβάτ στα Αγιώσια, μέχρι το 50-52 τότε, και εξέπευε αυτό που λέμε το πρώτο πρόγραμμα. Το 50 εγκαθίστανται στο Μπογιάτι από τις πολεμικές επανορθώσεις των Ιταλών. Αγοράστηκε ένας πομπός 150 κιλοβάτ στα μεσαία πάντα, και από εκεί ξεκίνησε να εκπέμπεται το πρώτο πρόγραμμα. Ταυτόχρονα στο κέντρο εκπομπής των Ιωσίων τοποθετήθηκε ένας πομπός 50 κιλοβάτ, ο οποίος ήταν προηγουμένως σε καράβια των Αμερικάνων που πολεμούσαν στον Ειρηνικό ωκεανό, και μετέδιδε πρόγραμμα των ΗΠΑ, της Φωνής της Αμερικής, προς τους φαντάρους που πολεμούσαν.
Μετά τον πόλεμο βέβαια αυτός αποξηλώθηκε και το 50 δόθηκε στην Ελλάδα και τοποθετήθηκε στα Ιώσια. Από αυτόν τον πομπό των 50 κιλοβάτ εκπεμπόταν το δεύτερο πρόγραμμα. Και ο αρχικός πομπός των 15 κιλοβάτ της Τελεφούνκεν χρησιμεύε στο να εκπέμπει το τρίτο πρόγραμμα, το δικό σας πρόγραμμα, εκπεμπόταν από αυτό. Τότε λοιπόν, όταν έγινε όλο αυτό το μοίρασμα, το άνοιγμα μάλλον των ραδιοφωνικών σταθμών στην Ελλάδα το 52, τότε ξεκινάει και η Φωνή της Ελλάδας. Η Φωνή της Ελλάδας είναι ο ραδιοφωνικός σταθμός που απευθύνεται στους Έλληνες μετανάστες και απόδημους σε όλο τον κόσμο. Ξεκίνησε να εκπέμπεται το 52 από τις εγκαταστάσεις στα Ιώσια, από δύο πομπούς, ο ένας 5 και ο άλλος 7,5 κιλοβάτ, μικρούς πομπούς με τις δυνατότητες εκείνης της εποχής βεβαίως, και η κατεύθυνσή του ήταν προς Βόρειο Αμερική, προς Κεντρική Ευρώπη και Βαλκάνια. Ήταν περιορισμένη οι κατευθύνσεις που μπορούσαμε να εκπέμψουμε τότε. Στη συνέχεια, και μάλιστα επί δικτορίας το 72, η τότε δικτατορική κυβέρνηση, πάλι για λόγους προπαγάνδας, παρήγγειλε δύο μεγάλους πομπούς από την Αγγλία, 100 κιλοβάτ ο καθένας, έτσι από τα 5 και τα 7,5 περάσαμε στα 100 κιλοβάτ, έτσι φαίνεται εδώ το άλμα, στην ισχύ και στην απόδοση βέβαια, οι οποίοι τοποθετήθηκαν σε ένα καινούριο κέντρο που κατασκευάστηκε τότε στην Αυλίδα, στο κέντρο εκπομπής βραχαίων της Αυλίδας. Το κέντρο εκπομπής βραχαίων της Αυλίδας δημιουργήθηκε, αξίζει να το πούμε γιατί είναι η ιστορία αυτό, από το τότε δικτατορικό καθεστώς, ως αντίπραξη στα προγράμματα της Deutsche Welle, του Λονδίνου και της Γαλλίας που άκουγαν οι Έλληνες για να ενημερωθούν. Τα ελληνικά προγράμματα των ραδιοφωνικών αυτών σταθμών. Στα ελληνικά προγράμματα, ακριβώς, το BBC World και τα λοιπά, τα ελληνικά προγράμματα. Βεβαίως γελάω λιγάκι, ναι. Γιατί βλέπω η μία χούντα αγοράζει πομπούς για να κάνει την προπαγάνδα της, και η σημερινή χούντα τους κλείνει για να μην ακούγεται τίποτα. Έτσι ακριβώς. Γιατί δεν τους ελέγχει. Λοιπόν, το 72 λοιπόν ξεκίνησε τη λειτουργία του το κέντρο εκπομπής των βραχαίων της Αυλίδας. Το 74 με τη μεταπολίτευση βεβαίως αρχίζει και εκπέμπει πρόγραμμα το οποίο δεν είναι προπαγάνδας της δικτατορίας, αλίμονο, και λειτουργεί μέσα στο δημοκρατικό καθεστώς που έχουμε από τότε. Ένας από τους σκοπούς, επειδή το πρόγραμμα αυτό πλέον με τους πομπούς αυτούς κατευθύνεται προς όλη την Ιφίλιο, όπως είπε πριν ο Αποστόλης, συγκεκριμένα το κατευθύνουμε προς τη Βόρεια Αμερική, προς τη Νότια Αμερική, έχουμε μεγάλες κοινότητες Ελλήνων εκεί, Ηνωμένες Πολιτείες και Καναδά, αλλά και στη Νότια Αμερική, προς την Αυστραλία βεβαίως, προς την Κεντρική Ευρώπη, Κεντρική και Βόρεια Ευρώπη, προς την πρώην Σοβιετική Ένωση, όπου υπάρχουν πολλοί Έλληνες, προς την Νότιο και Κεντρική Αφρική, προς την Ιαπωνία και τον Ινδικό ωκεανό, για τα καράβια που διέρχονται, για τους ναυτικούς μας εκεί. Να πω κάτι για τα καράβια. Από τις επιστολές που είχε μέχρι πρότινος, για τώρα τελευταία δεν ξέρω, η Φωνή της Ελλάδος, η ΑΡΑ5, έχουμε μαρτυρίες ότι ναυτικοί ξένοι υπήκοοι άλλων χωρών κουτσοέμαθαν ελληνικά από τους ελληνικούς πομπούς, τα μεσαία και τα βραχαία. Ακριβώς. Και έχουμε πάμπολα μηνύματα και τώρα που είμαστε σε ένα απεργιακό πρόγραμμα συμπαράστασης και από τους ναυτικούς μας και από τους απόδημους, χιλιάδες μηνύματα συμπαράστασης στον αγώνα που κάνουμε, και ακόμα και από οδηγούς φορτηγών. Και βεβαίως και όχι μόνο, υπάρχουν και επίσημοι φορείς που μας συμπαραστέκονται, όπως ελληνικές κοινότητες του εξωτερικού και φορείς Ελλήνων, πολιτιστικοί φορείς, οι οποίοι ακούν τα νέα από την πατρίδα και το πρόγραμμά μας
στα πιο απομακρυσμένα σημεία του πλανήτη. Να ακούσουμε ένα κομμάτι για ένα μουσικό διάλειμμα και θα πούμε μετά για το πώς είναι αυτή η κατευθυνόμενη ακτινοβολία των βραχαίων. Φίλες ακροάτριες, φίλοι ακροατές του τηλεπρογράμματος, συνομιλούμε με τους συναδέλφους τεχνικούς Αποστόλη Κουρουνιώτη και Πάνο Τζανέλα και προσπαθούμε να εξηγήσουμε λίγο την εκπομπή των πομπών FM, μεσαίων και βραχαίων. Λοιπόν, κύριε Κουρουνιώτη, είπαμε ότι τα FM και τα μεσαία ακτινοβολούν γύρω από την κεραία. Γύρω από την κεραία. Κυκλικά, σε μια κοντινή απόσταση. Ναι. Σχετικά κοντινή. Ενώ τα βραχαία έχουν κατευθυνόμενη ακτινοβολία. Έχουν κατευθυνόμενη ακτινοβολία. Τι σημαίνει αυτό? Μια ακτινοβολία η οποία, μια ενέργεια μάλλον, μια κάλυψη ραδιοφωνική η οποία μπορεί να φτάσει μέχρι και τα πέρατα του κόσμου. Πρακτικά σε μια απόσταση 15.000 χιλιόμετρων. Λίγο λιγότερο δηλαδή από την ημιπερίοδο της Γης. Καταπληκτικό, Πού οφείλεται αυτό? Αυτό οφείλεται σε μια ιδιότητα που έχει η ατμόσφαιρα, σε ένα στρώμα της ατμόσφαιρας μάλλον, το οποίο λέγεται ιονόσφαιρα. Η ιονόσφαιρα, όπως το λέει και η λέξη, είναι ένα ατμοσφαιρικό στρώμα το οποίο καλύπτει τη Γη, το οποίο είναι ιονισμένο, είναι δηλαδή αγώγιμο. Λειτουργεί κατά κάποιο τρόπο σαν ένας μεταλλικός καθρέφτης,
πάνω στον οποίο πέφτουν τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα και ανακλώνται. Ανακλώνται σε πολύ μεγάλο ύψος και άρα φτάνουν πάρα πολύ μακριά. Ενδεικτικά το στρώμα της ιονόσφαιρας εκτείνεται από τα 300 χιλιόμετρα ύψος μέχρι τα 450 με 500. Το παράδοξο, έτσι, και μια χαρακτηριστική ιδιότητα της ιονόσφαιρας είναι ότι δεν έχει σταθερό ύψος. Όχι μόνο δεν έχει σταθερό ύψος, αλλά μπορεί να διαχωριστεί σε δύο ή και σε λίγο περισσότερα στρώματα δευτερεύοντα. Αυτό δίνει ακριβώς τη δυνατότητα πολλαπλών ανακλάσεων ανάμεσα στα στρώματα της ιονόσφαιρας και στην επιφάνεια της Γης, και κατά αυτόν τον τρόπο μπορεί να φτάσει πάρα πολύ μακριά. Τα ύψη της ιονόσφαιρας, των επιμέρους στρωμάτων της ιονόσφαιρας, εξαρτώνται από την ηλιακή δραστηριότητα και από την ηλιοφάνεια την ίδια. Δηλαδή είναι διαφορετικά την ημέρα, διαφορετικά τη νύχτα και διαφορετικά το χειμώνα, το καλοκαίρι ή την άνοιξη και το φθινόπωρο. Ειδικοί μηχανικοί υπολογίζουν αυτές τις συχνότητες. Μάλιστα υπάρχουν και λογισμικά, ας πούμε, σήμερα πλέον για να υπολογίσουν αυτές τις αποστάσεις. Μας δίνουν τη δυνατότητα ακριβώς να υπολογίζουμε τις συχνότητες και τις κατευθύνσεις των κεραιών, ώστε να πηγαίνουν στην περιοχή στόχευσης, παραδείγματος χάρη Αυστραλία ή Βόρεια Αφρική ή Νότια Αμερική κτλ. Επίσης, μια ολόκληρη επιστήμη. Είναι μια ολόκληρη επιστήμη και οι συχνότητες αυτές καθορίζονται σε κάθε περίπτωση και από διεθνείς συμβάσεις. Δηλαδή δεν μπορείς να βγεις σε οποιαδήποτε συχνότητα θέλεις, την οποιαδήποτε ώρα θέλεις, γιατί εκείνη την ώρα την χρησιμοποιεί κάποιος άλλος δημόσιος φορέας, πάντοτε δημόσιος σε αυτές τις περιπτώσεις. Να σε διακόψω, Αποστόλη, να προσθέσω μόνο ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό που στις 11 Ιουνίου εμείς στην Αυλίδα συνεχίσαμε να εκπέμπουμε και δεν παρουσιάσαμε αυτό το μαύρο στις συχνότητες. Παρασυνέχισε το σήμα της Φωνής της Ελλάδας να πηγαίνει στα πέρατα του κόσμου, χάρη στον αγώνα των εργαζομένων, διότι στην αντίθετη περίπτωση, αν είχαμε εγκαταλείψει τις συχνότητες, θα τις χάναμε. Ακριβώς, υπάρχει αυτό το... Όπως υπάρχει και ο σχετικός κίνδυνος και τώρα, σε περίπτωση που ομιγέννητο κλείσει κάποιος τα μεσαία ή τα βραχαία. Ακριβώς. Να χαθούν οι συχνότητες. Το 729 που εκπέμπουμε τώρα έκλεισε κάποιες μέρες. Ναι, και πάνω σε αυτό θέλω να θίξω ότι και οι σταθμοί των μεσαίων, οι συχνότητες των σταθμών των μεσαίων, είναι πάλι αποτέλεσμα διεθνών συμβάσεων. Και από τη στιγμή που θα εκλείψει μια συχνότητα για κάποιο χρονικό διάστημα, από εκεί και πέρα αφαιρείται η συχνότητα και δίνεται σε κάποιο άλλο φορέα. Ενδεχομένως αυτά τα φασιστοειδή που αποφάσισαν να κλείσουν την ΕΡΤ, δεν τα γνώριζαν αυτά? Δεν τους εγώ θεωρώ... Τόσο επικίνδυνοι αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ θεωρώ ότι ή το κάνανε επίτηδες. Και σε κάθε περίπτωση είναι στην κρίση του κόσμου. Δεν θα χρησιμοποιήσω εγώ τις λέξεις. Όχι, εγώ τις είπα. Ναι, εντάξει. Υπάρχουν και τεχνικοί που ασφαλώς τα ξέρουν, γιατί τα έχουν επεξεργαστεί όλα αυτά τα χρόνια, και οι οποίοι έχουν χρέος να συμβουλεύουν τους πολιτικούς προϊσταμένους τους σε κάθε περίπτωση. Δηλαδή μου λέτε τώρα ότι ο Πρωθυπουργός υποχρεούται να έχει και τεχνικούς συμβούλους? Ασφαλώς υποχρεούται και ασφαλώς οι τεχνικοί του σύμβουλοι θα πρέπει να τον ενημερώνουν. Περίεργο μου φαίνεται να υπάρχει τεχνικός σύμβουλος και τον συμβουλεύει τα πράγματα. Ειλικρινά. Στην εποχή μας δεν υπάρχουν τεχνικοί σύμβουλοι, υπάρχουν μόνο οικονομικοί σύμβουλοι. Και ακόμα πιο σωστά μονεταριστικοί σύμβουλοι. Ούτε καν της οικονομίας. Μάλιστα. Αποκλειστικά και μόνο της λογιστικής. Αλλά δεν είναι ο τομέας μου. Γι' αυτό πάμε καλά. Ρωτήστε με κάτι τεχνικό. Λοιπόν, να συνεχίσουμε για την Αυλίδα και τα βραχαία. Ο κύριος Ντανέλας. Ναι, αυτό που θα μπορούσαμε επίσης να πούμε
είναι ότι με τη λειτουργία της 40 χρόνια η Αυλίδα έχει καθιερωθεί στους απόδημους Έλληνες, και όχι μόνο τώρα που έχουμε απαιδιακό πρόγραμμα, αλλά σε όλη την περίοδο των 40 ετών λαμβάναμε συγκινητικά μηνύματα από απόδημους που μας λέγαν πόσο τους βοηθάει στην ξενιτιά, ας πούμε, το άκουσμα των νέων από την πατρίδα, της μουσικής κτλ. Είναι μια συντροφιά την οποία δεν την έχουν μόνο στο σπίτι τους, αλλά και στο γραφείο και στο αυτοκίνητο. Εδώ ίσως θα πρέπει να αναφερθούμε στο σημείο γιατί είναι μεγάλη αναγκαιότητα των βραχαίων. Γιατί μπορείς με ένα φτηνό ραδιοφωνάκι μικρού μεγέθους να ακούσεις τα νέα από την πατρίδα σου οπουδήποτε, στη Σαχάρα, στον Μεσημερινό, στην Νότια Αμερική, στην Αυστραλία, οπουδήποτε, σε μια έρημο μέσα. Μπορείς με ένα φτηνό ραδιοφωνάκι να ακούσεις τα νέα από την πατρίδα σου. Κάτι που... Νομίζω ότι αυτά τα ραδιοφωνάκια με βραχαία και μεσαία έχουν εξαφανιστεί από την αγορά. Όχι, υπάρχουν. Στα καλά μαγαζιά. Υπάρχουν. Ηλεκτρονικό. Υπάρχουν. Μάλιστα, τα λένε παγκοσμίου λήψεως. Πολλοί απόδημοι έχουν καταστήσει στο αυτοκίνητό τους και γυρίζοντας από το γραφείο τους στο σπίτι τους το βράδυ ακούνε τα νέα από την πατρίδα. Στα βραχαία δηλαδή. Στα βραχαία, ναι. Για τη βάση ευρωπαϊκής οδηγίας τα μεσαία έχουν μείνει στα ραδιόφωνα των αυτοκινήτων. Ναι, όλα τα ραδιόφωνα που βάλουν στο αυτοκίνητο έχουν FM και μεσαία. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτός είναι και ένας λόγος που δεν μπορεί να αντικαταστήσεις τα βραχαία είτε με τη δορυφορική τηλεόραση, το δορυφορικό ραδιόφωνο, είτε με το ίντερνετ. Υπάρχει όμως και ένας άλλος σοβαρότερος και στρατηγικός λόγος για κάθε κράτος, για κάθε σοβαρό κράτος, ότι τα βραχαία τα ελέγχεις εσύ ως πολιτεία, ως κράτος, εκπέμπονται από το έδαφος σου και δεν μπορεί κανείς να στα κόψει. Είδαμε πρόσφατα εμείς ότι εδώ στην ΕΡΤ που χρησιμοποιήσαμε το δορυφορικό πρόγραμμα της CBU και το πρόγραμμα από τον Χόντμπερτ, ότι μας το κόψαν 2 φορές. Ο δορυφόρος λοιπόν μπορεί να κοπεί για πολλούς και διαφόρους λόγους. Το ίντερνετ επίσης όλοι γνωρίζουμε ότι επίσης και αυτό μπορεί να κοπεί. Μπορεί να στο περιορίσουν ή και να στο κόψουν εντελώς. Τα βραχαία λοιπόν δεν μπορεί κανείς να στα περιορίσει. Τα ελέγχεις εσύ και είναι κάτι που ελέγχεται από τη χώρα σου μέσα. Άρα και τα μεσαία ή όχι? Βεβαίως και τα μεσαία, αλλά τα βραχαία έχουν πολύ μεγαλύτερη εμβέλεια σε όλη την Ιφίλιο. Αυτοί είναι λόγοι για τους οποίους δεν μπορείς, ας πούμε, να εγκαταλείψεις, και καμία σοβαρή χώρα δεν έχει εγκαταλείψει τα βραχαία. Το αντίθετο, οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Βρετανία, η Γαλλία, αλλά και άλλες μικρότερες χώρες που χρησιμοποιούν τα βραχαία, και κανείς δεν τα έχει καταλήψει, όλοι τα χρησιμοποιούν, αλλά αυτές οι χώρες που προανέφερα τα εξυγχρονίζουν και περνάμε στην εποχή του ψηφιακού. Περνάνε τα ψηφιακά στα βραχαία με ένα σύστημα που λέγεται DRM, ας πούμε. Υπάρχει, και έχει φοβερή ποιότητα. Υπάρχει πάνω από 20 χρόνια στερεοφωνική ραδιοφωνία μεσαίων σε χώρες όπως Γερμανία, Γαλλία και Λονδίνο και Αγγλία. Θα είχαν γίνει και κάποιες σκέψεις να περπατεί τελικά, γιατί να υπάρχουν βραχαία ή και μεσαία, αφού υπάρχει το ίντερνετ και η δορυφορική τηλεόραση. Όπως είπε πολύ σωστά ο Πάνος, όχι μόνο για οικονομικούς λόγους, δηλαδή αυτό το πράγμα το οποίο συνέβη στην Ελλάδα ήταν πρωτόγνωρο, ας πούμε, μια κυβέρνηση να δώσει εντολή στα δορυφορικά κυκλώματα να κόψουν το σήμα μιας δημόσιας ραδιοφωνίας. Υπάρχει το προηγούμενο πολλές φορές να διακόπτονται εκπομπές ραδιοφωνικών και τηλεοπτικών σταθμών μη αρεστών
σε κάποιους κύκλους διεθνείς προφανώς. Οπότε με εντολές διακόπτονται τα δορυφορικά κυκλώματα του τάδε καναλιού, το οποίο δεν είναι αρεστό σε κάποιους διεθνείς κύκλους. Με την ίδια λογική λοιπόν, εάν η Ελλάδα βρεθεί για τον οποιονδήποτε λόγο σε μια δυσμενή θέση, είναι δυνατόν να διακοπούν ακριβώς αυτά τα δορυφορικά κυκλώματα ή και τα ιντερνετικά κυκλώματα, να επιβληθεί ένα είδος εμπάργκο, όπως έχουμε γνωρίσει διάφορα εμπάργκο τα τελευταία 20 χρόνια διαφόρων μορφών, και η μόνη εγγύηση ακριβώς του αδιάλειπτου εθνικού προγράμματος και του εθνικού λόγου, αν θέλετε, είναι ακριβώς η ύπαρξη δικών σου τεχνικών μέσων, και τα δικά σου τεχνικά μέσα τα οποία εκπέμπουν από το έδαφος σου είναι τα μεσαία και τα βραχαία. Όλες οι χώρες, όλες οι μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες διατηρούν πανίσχυρους πομπούς μεσαίων στην εποχή του ίντερνετ και της δορυφορικής τηλεόρασης, και ένα πολύ εκτεταμένο δίκτυο βραχαίων. Ενδεικτικά σας λέω ότι το BBC έχει 14 κέντρα εκπομπής βραχαίων εκτός επικράτειας Βρετανίας. Λέω ένα παράδειγμα, ας πούμε, είναι στην Αντίγκουα, στο Βερολίνο, στις Σεϊχέλες και στην Κύπρο. Διατηρεί κέντρα εκπομπής. Το Radio France International, το γαλλικό ραδιόφωνο, έχει 7 κέντρα εκπομπής βραχαίων εκτός Γαλλίας, όπως είναι στη Γουιάννα, στην Τενερίφη και στην Ιαπωνία. Και η περίφημη Deutsche Welle της κυρίας Μέρκελ έχει 12 κέντρα εκπομπής εκτός Γερμανίας, Αντίγκουα, Μάλτα, Σρι Λάνκα κλπ. Τα λέω να μην πω και τα 14, ας πούμε. Ναι. Μετά από όλα αυτά όμως, εγώ είμαι πια σίγουρος ότι ήξεραν τι έκαναν αυτοί που αποφάσισαν να κλείσουν την ΕΡΤ. Δεν ήταν μια τυχαία απόφαση. Δεν ήταν μόνο να φύγουν οι 2.500 εργαζόμενοι. Ασφαλώς όχι. Ήταν Ασφαλώς. άλλα πράγματα από πίσω και φαίνεται τώρα καθαρά. Ασφαλώς όχι. Δεν θέλαν να εξαφανίσουν την ελληνική γλώσσα από τον πλανήτη και να περιοριστεί μόνο στα ελληνικά σύνορα, στα ελλαδικά σύνορα. Εντάσσεται κατά την ταπεινή μου άποψη στην λογιστική λογική, ότι αξίζει εκείνο το οποίο έχει άμεσα οικονομικά ωφέλη. Όχι οικονομικά ωφέλη, εισπρακτικά ωφέλη, πιο σωστά. Δηλαδή αυτή την εποχή, ας πούμε, ακούμε ότι κλείνει ή απειλείται με κλείσιμο, με υποβάθμιση, η αμυντική βιομηχανία. Άλλο έγκλημα και αυτό. Αλλά η ΕΡΤ όμως ήταν και κάποιος άλλος υπουργός έλεγε στο παρελθόν ότι οι πιλότοι της πολεμικής αεροπορίας δεν έχουν κέρδη, ας πούμε, και στο κάτω-κάτω κάθονται, ας πούμε. Δεν θέλω να αναφέρω το όνομά του. Και εκείνος το θυμάται και ο ελληνικός λαός. Άρα να καταργήσουμε την πολεμική αεροπορία. Ναι, ενδεχομένως. Ίσως εδώ θα πρέπει να αναφερθεί ότι το πρόγραμμα της Φωνής Ελλάδας που μεταδίδουμε από την Αυλίδα, μεταδίδεται επίσης σε 14 γλώσσες. Αυτό δεν γίνεται τυχαία και βεβαίως δεν απευθύνεται σε Έλληνες, απευθύνεται σε κόσμο που ακούει στα βραχαία και απευθύνεται σε ξένους κυρίως, μεταδίδοντας τα εθνικά μας θέματα και μεταδίδοντας την εθνική μας προπαγάνδα. Δηλαδή έχει και ένα σημαντικό εθνικό ρόλο να επιτελέσει, ας πούμε, η Φωνή της Ελλάδας, εκτός από την επικοινωνία με τους απόδημους. Αυτόν ακριβώς τον εθνικό λόγο οι κυβερνώντες σήμερα θέλουν να τον καταργήσουν. Δεν θέλουν να επηρεάζουμε κανέναν. Ποιος ξέρει γιατί, τι μας προετοιμάζουν. Και βεβαίως γι' αυτό ετοιμάζονται να τα πουλήσουν και για παλιοσίδερα. Το έχω ξαναπεί. Γιατί δεν είναι Έλληνες. Είναι υπάλληλοι εταιριών ξένων συμφερόντων. Το αποδεικνύουν καθημερινά. Γι' αυτό. Υπάρχει μια Quisling. Πρωτίστως, για να υπάρχει Φωνή της Ελλάδας πρέπει να υπάρχει Ελλάδα.
Και η φωνή της Ελλάδας προϋποθέτει και την Ελλάδα. Εάν έχει φωνή η Ελλάδα θα επιζήσει, εάν δεν επιζήσει η Ελλάδα δεν θα υπάρχει φωνή της Ελλάδας. Ένα μουσικό διάλειμμα. Αγαπητοί συνάδελφοι, ξέρω ότι στους χώρους που έχουμε τις εγκαταστάσεις των πομπών, μεσαίων και βραχαίων, και είναι και αυτός ένας λόγος που έχουν βάλει στο μάτι την περιουσία που λένε για τη ΣΕΡΤ, είναι ας πούμε οικόπεδα αρκετών στρεμμάτων. Ναι. Συγκεκριμένα... Και σε μερικές περιπτώσεις γίνονται κάτι με ζωνέτες, με πισίνες, με ελικοδρόμιο, μούρλια. Ακριβώς. Συγκεκριμένα για την Αυλίδα το κτήμα είναι 1160 στρέμματα. Ο λόγος που χρειάζεται τόσο μεγάλη έκταση είναι για να μπορούν να απλωθούν με κατεύθυνση 360 μοίρες προς όλη την υδρόγειο, δηλαδή τα συστήματα κεραιοσυρών που έχουμε, τα 26 συστήματα κεραιών που έχουμε, και γι' αυτό το λόγο καταλαμβάνουν τόσο μεγάλη έκταση. Βεβαίως όταν αυτά πάνε για παλιοσίδερα, το οικόπεδο, τα 1160 στρέμματα αυτά είναι φιλέτο βεβαίως και πάνε προς πώληση για τους λόγους που είπατε.
Για τα λαμόγια. Για τα λαμόγια ακριβώς. Εκτός όμως από την εγκατάσταση της αυλίδας, υπάρχει και μια εγκατάσταση μεσαίων στην Περαία της Θεσσαλονίκης. Περαία, όπως ξέρουμε, είναι ένα πολύ τουριστικό μέρος και εξοχικό μέρος της Θεσσαλονίκης. Εκεί και βραχαία δεν έχει? Ακριβώς. Άλλο ένα φιλέτο, το οποίο και αυτό ετοιμάζεται για εκποίηση. Όρμα στρουνάρα. Όρμα. Να συμπληρώσω, στον χώρο των μεσαίων υπάρχει το Μπογιάτι, το κέντρο εκπομπής Μπογιατίου, όπου είναι, αν δεν κάνω λάθος, 150 στρέμματα, και το κέντρο εκπομπής Λιωσίων 50 στρέμματα, 45 με 50 στρέμματα. Ο λόγος, όπως είπε ο Πάνος, που υπάρχουν τόσο μεγάλες έκτασεις, ο λόγος, όπως είπα, που καταλαμβάνουν τόσο μεγάλη έκταση, είναι ακριβώς διότι γύρω από το χώρο της κεραίας κάποιο μήκος κύματος, όπως το λέμε, πρέπει να είναι ελεύθερος χώρος. Δεν μπορούν να χτιστούν πολυκατοικίες σε απόσταση 10 μέτρων, ας πούμε, από την κεραία. Και γι' αυτό το μέγεθος των οικοπαίδων εγγυάται ακριβώς τη σωστή λειτουργία της κεραίας και την αποφυγή παρεμβολών και άλλων δυσμενών καταστάσεων, ας πούμε, σε κατοικημένες περιοχές. Άρα ο τύπος που εμφανίστηκε, για να τελειώσουμε με την πρώτη φράση, ο τύπος που εμφανίστηκε στην αυλίδα πρέπει να ήταν διαβασμένος. Απλά δεν τον συνέφερε οικονομικά να κάνει όλη αυτή την ιστορία. Ναι, προφανώς φαντάζομαι ότι να υπάρχει ξυλώσει διάθεση, τις κεραίες, να τις φορτώσει. Μα υπάρχει διάθεση εκποίησης των οικοπαίδων. Όπως προσωπική μου γνώμη είναι ότι υπάρχει διάθεση και εκποίηση του ραδιομεγάρου. Η εκένωση του ραδιομεγάρου δεν είναι για να δουλέψουν κάποιοι οι οποίοι θέλουν να δουλέψουν. Δεν πρόκειται να δουλέψουν εδώ. Ο στόχος είναι προφανώς να εκποιηθεί το ραδιομέγαρο. Αυτό ήταν και η ιδέα ενός άλλου παλιού προέδρου, όπως τον λέγω, ενός τον εκδίγητου, που ήθελε να το κάνει εμπορικό κέντρο και να μας πάει στην αυλίδα. Στον Μπογιάτι. Α, στον Μπογιάτι, ναι. Στον Μπογιάτι. Ναι, αυτά είναι τα λαμόγια και μεγάλες λαμογιές. Κύριοι συνάδελφοι, κύριε Κουρουνιώτη, κύριε Τζανέλα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για αυτή τη συνομιλία που είχαμε. Ένα μουσικό κομμάτι και συνεχίζουμε. Αγαπητοί ακροατές του τρίτου προγράμματος, θα ήθελα να αφιερώσω αυτή την εκπομπή
σε έναν από τους λαμπερούς συμβούλους του Πρωθυπουργού, οι συμβουλάτορες. Θα σας διαβάσω μία επιστολή που κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο και έγινε πολύ δημοφιλής. Απευθύνεται στον κύριο Χρύσανθο Λαζαρίδη, σύμβολο του Πρωθυπουργού. Άλλαξες πολύ και είχες το δικαίωμα. Γιατί όμως? Για να υπηρετήσεις καλύτερα την κοινωνία? Δεν φάνηκε. Για να υπηρετήσεις τον εαυτό σου άλλαξες. Γιατί ήσουν αεραστής της εξουσίας και η αριστερά δεν είχε προοπτική και βρέθηκε στην εξουσία και ασκείς εξουσία. Κάποιοι σε θεωρούν ηθήνοντα νου. Καταγοητευμένος φαίνεσαι, τόσο που να μην θέλεις να ξεχωρίσεις το πολιτικό έγκλημα, τη δολοφονία, από την ειρηνική πολιτική αντιπαλότητα. Τη μία αριστεί σε σένα. Παλιέ συναγωνιστή, Χρύσανθε Λαζαρίδη, σε αγνώ. Για μένα δεν υπάρχεις. Ολύμπιος Δαφέρμος. Ήταν εκπομπή του τρίτου προγράμματος στο διαδίκτυο της Ελληνικής Ραδιοφωνίας, παραγωγή παρουσίαση Μιχάλης Μεσίνης, τεχνική επιμέλεια Χάρης Κουτουλογέννης. Φίλες ακροάτριες, φίλοι ακροατές, μείνετε συντονισμένοι με την Ελληνική Ραδιοφωνία, τη φωνή της ελευθερίας.